πλέον μαζευτικά. Έδειξε το σπίτι της φιλικής εταιρείας που συντάχθηκε η φιλική εταιρεία στην Οδυσσό. Ναι. Συντηρήθηκε επί 80 χρόνια από τη Σοβιετική Ένωση. Και η Ακαδημία των Επιστημών της Σοβιετικής Ένωσης έβγαλε βιβλία σχετικά με τη φιλική εταιρεία και την ελληνική επανάσταση, επανειλημμένα. Δηλαδή, οι πόντοι είχαν τη γλώσσα του και εδώ πέρα οι ντόπιοι μπορεί να μην είχαν τη δεύτερη γλώσσα. Οι πόντοι διατηρούσαν τη γλώσσα του, τα ήθη και τα έθιμα. Και γι' αυτό μας ήρθανε μορφωμένοι και τεχνικά καταρτισμένοι και επιστημονικά. Και τα πόντοι στείλανε και αστροναύτες στο διάστημα προσωπών. Έτσι, κύριε Ενοπόντι, πώς θα το πούμε. Λοιπόν, αφήστε λοιπόν τα παραμύθια. Λοιπόν, είδατε σαφείς κύριε Τερμελή, εντάξει, αυτό καταλάβατε.